δεκάρια. Garage episode. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το QJ, το Ford το 350 το Evo, το οποίο για να γίνει αυτό το βίντεο, το Garage Episode, το έβγαλα από τη βιτρίνα σε ένα διαφορετικό χρώμα, ένα ασημί, ας το πούμε, ασημο μπλε κάτι είναι, ένα ασημί χρώμα, για να δείτε και αυτό το χρώμα. Δεν είναι το μηχανάκι το οποίο οδηγήσαμε, εμείς σαν Ford 3,5 οδηγήσαμε μαύρο μηχανάκι. Και τώρα η όλη ιστορία είναι γιατί γίνεται αυτό το βίντεο. Σε πρώτη φάση οδηγήσαμε το Ford το 125, το οποίο είπαμε ότι είναι ένα μηχανάκι ίδιο με το 3,5. Εν συνεχεία και σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, αν και εσείς δεν μπορείτε να το καταλάβετε αυτό από τη σειρά που θα βγουν τα βίντεο, οδηγήσαμε το Ford το 350. Ήρθε το Ford το 350 και οδηγήσαμε και αυτό. Παρατηρήσαμε λοιπόν ότι τα μηχανάκια δεν είναι έτσι όπως τα λέγαμε. Δεν είναι ίδια μηχανάκια. Οπότε το πρώτο πράγμα που έκανα από τη στιγμή που αισθανόμουν το Ford το 350 μεγαλύτερο μηχανάκι και με εντελώς διαφορετική οδηγική συμπεριφορά, πέρα φυσικά των επιδόσεων που προβλέπονται από τα 125 και τα 350 κυβικά, αποφάσισα να μπω στα διάφορα προφίλ της QJ Motor, ελληνικά ή όχι, για να βρω τι γίνεται. Γιατί το ένα μηχανάκι μου φαίνεται μεγαλύτερο από το άλλο, γιατί το ένα μηχανάκι έχει κάπως διαφορετική συμπεριφορά. Από τα νούμερα εκεί πέρα μου βγαίνανε τα μηχανάκια ίδια, με εξαίρεση τα κιλά, με εξαίρεση φυσικά την υποδύναμη, πράγματα δηλαδή που λογικά έπονται από τον διαφορετικό κινητήρα. Έτσι λοιπόν έκανα το απλοϊκό. Πήρα μολύβι μαστορικό, το έβαλα στο αυτί, πήρα μέτρο, πήρα χαρτί. Εδώ κάτω από το ιστορικό θηρεό του ΑΟ Χανίων, θυμάμαι ακόμα παιδί στη Β' Εθνική που προσπαθούσαμε να βγούμε στην Α και πηγαίναμε με τον μπαμπά μου, ξέρεις τώρα 7 χρονών, 8 χρονών, να δούμε ποδόσφαιρο. Ωραία όμορφα χρόνια, γλυκά ποδοσφαιρικά και όχι τα σημερινά. Λοιπόν, το Ford λοιπόν το 350 έχει σχέση πολύ μεγάλη οπτικά και όσο αφορά τον εξοπλισμό του με το Ford το 125, μια και το Ford το 125 θα έλεγα ότι αποτελεί μια μικρογραφία αυτής της μοτοσικλέτας. Στο διατάφτα, το μηχανάκι είναι ένα μηχανάκι άρτια εξοπλισμένο, όπου διαθέτει ανεμοθώρακα ο οποίος ανεβαίνει πάνω κάτω ηλεκτρικά. Έχει μια οθόνη TFT αρκετά μεγάλη, η οποία τη χειριζόμαστε εδώ πέρα από το δεξί μας χέρι. Είναι φυσικά keyless, έχει χώρο, εδώ έχει τα ντουλαπάκια του με τα USB του κλπ. Έχει εδώ πέρα το fuel του, έχει δηλαδή τον ανεφοδιασμό του ο οποίος γίνεται από εδώ. Ταυτοχρόνως έχει απίθμενο πραγματικά χώρο κάτω από τη σέλα, χωράει 2 κράνη και πολλά κούρκουτα ακόμα. Έχει ακόμα και χαμένα κρυφά, ας το πούμε, ντουλαπάκια μέσα για τα βιβλία, για τα εργαλεία ίσως κλπ. Έχει έτοιμη θέση για το box με τις βίδες έτοιμες, έχει μονό διπλό stand και γενικά θα έλεγα ότι είναι μια μοτοσικλέτα η οποία είναι όπως πρέπει και παραπάνω όσο αφορά τον εξοπλισμό της. Στην περίπτωσή μας τα φρένα φυσικά είναι ABS όπως οφείλει να είναι για να είναι Euro 5+, φυσικά έχει το traction control, μπροστά έχει κάτι φρένα τα οποία έχουμε αρχίσει και τα βλέπουμε από τότε που ακουμπάμε τα Ford, εγώ δηλαδή προσωπικά δεν τα έχω δει κάπου αλλού, διπίστονη μπροστά, μονοπίστονη πίσω και ιδιαίτερα μακριά αμορτισέρ, το οποίο δίνει ένα ύψος στο μηχανάκι από το έδαφος, δηλαδή το κάνει το μηχανάκι, ας το πούμε, λίγο για υψηλότερα αναστήματα θα έλεγα. Όσο αφορά τώρα αν δουλεύουν τα φρένα και το ABS, είναι πάρα πολύ καλά.
Από το φρενάρισμα μείναμε πάρα πολύ ικανοποιημένοι και δεν είχαμε κανένα απολύτως πρόβλημα. Το ίδιο ακριβώς συνέβη και με τον κινητήρα, όπου παράγει 30 άλογα, κάτι της λιγότερο δηλαδή από το 400 που είναι 32 κάτι, 33 ενέμψεις 5.500 στροφές και αποτελεί ένα μηχανάκι το οποίο φεύγει στο δρόμο, δηλαδή είναι άνετο από πλευράς επιδόσεων. Φυσικά τετράχρονος, μονοκύλινδρος, υδρόψυχτος, 350 κυβικά και με συνολικό βάρος όλης της μοτοσικλέτας στα 187 κιλά. Έχει την επίσημη κατανάλωση των 3,7 λίτρων τα 100 χιλιόμετρα και γενικότερα είναι ένα μηχανάκι το οποίο κινείται όσο αφορά την κατανάλωση στα μέσα της κατηγορίας. QJ Ford 125. Σαν μηχανάκι, σαν αποτέλεσμα το τι βλέπουμε δεν έχει σχέση με τα άλλα QJ μηχανάκια, είναι πολύ ανώτερο. Φυσικά έχει συγγένεια στον κινητήρα, στην κατασκευή κλπ. Εδώ έχουμε να κάνουμε με ένα πολύ elegant scooter. Μέχρι πρότινος είχαμε το Miti X για elegant scooter. Εδώ έχουμε ένα πολύ πιο elegant scooter, πολύ όμορφο, το οποίο δείχνει θηριωδώς μεγάλο. Είναι κάτι αντίστοιχο με το Forza το 125 και το 3,5, αν το έχετε στο μυαλό σας. Δείχνει πολύ μεγάλο. Το σημαντικό του πλεονέκτημα είναι ότι είναι πάρα πολύ ωραίο, με φοβερές λεπτομέρειες, χωνευτά τα flash πίσω. Εδώ αεροτομές και καλά για να το κρατάνε το μηχανάκι κάτω που χρησιμοποιούνται για να έχουν χωνευτά τα flash μέσα. Πολύ ωραίο σουλούπι, τυπικό μαύρο χρώμα που είναι elegant και έχει απίστευτο εξοπλισμό. Έχουμε έτοιμο χώρο για να μπει το box με τις τρύπες έτοιμο, έχουμε τα χερούλια μας, έχουμε απίθμενο χώρο κάτω από τη σέλα, πραγματικά παιδιά χωράει 2 κράνη μεγάλα άνετα και πολλά πράγματα ακόμα. Πάρα πολύ χώρος κάτω από τη σέλα. Έχουμε μονόδιπλο stand, έχουμε την τάπα της βενζίνης όπου όπως και η σέλα ανοίγει με τα κουμπιά από εδώ πέρα. Φυσικά είναι κύλες, αυτό μην το βλέπετε, είναι το κλειδί ασφαλείας, είναι κύλες, είναι... Έτσι έχει τα ντουλαπάκια του εδώ πέρα, έχει την οθόνη του τη μεγάλη, 8 inch τη βλέπω έτσι οπτικά, τώρα αν είναι 7 και αν είναι 9 μην με σκοτώσετε, εγώ θα πω 8 inch όπως τη βλέπω. Έχει στα ντουλαπάκια του μέσα του και τα USB, έχει τη ζελατινάρα του, έχει ωραία tip, αυτό δηλαδή το νικελάκι εδώ πέρα, την αεροτομή που χώνει τα flash μέσα, τα χωνευτά flash μέσα, τα ανάγλυφα γράμματα, έχει ωραίες λεπτομέρειες δηλαδή. Έχει φρένα τα οποία δεν τα έχω ξαναδεί, τα οποία είναι από τη Hank, μια εταιρεία, θα τη δούμε για αυτή στο μέλλον τι ρόλο βαράει. Ρυθμιζόμενα τα πίσω αμορτισέρ, είναι ένα πολύ ωραίο μηχανάκι. Φυσικά ο κινητήρας του είναι αυτός ο γνωστός των 15 αλόγων, ο οποίος έχει και υποβοήθηση με το start-stop, δηλαδή έχει γεννήτρια, η οποία έχει εδώ 1-2 τέτοια κάνεις και ανάβει μια ένδειξη στο ρολόι απάνω, το οποίο λέει ready ας πούμε, για να τη χρησιμοποιήσεις. Ένα μηχανάκι το οποίο φρενάρει σωστά, με το σωστό το ABS του, πάει όπως πρέπει να πηγαίνει και έχει χώρο για 2 πάρα πολύ μεγαλόσωμους ανθρώπους να τους κουβαλήσει άνετα μαζί με όλα τους τα πράγματα από κάτω. Τι δεν έχει γάντζο. Δεν έχει γάντζο και αυτό πονάει. Τη Γεωργία ας πούμε την πονάει πολύ ένα μηχανάκι που δεν έχει γάντζο. Λοιπόν, QJ Ford 125 και 3,5. 2 ίδιες μοτοσικλέτες. Για κάποιον που έχει αισθητικά κριτήρια είναι ακριβώς το ίδιο γούστο, δεν διαφέρουν παρά μόνο σε κάποιες λεπτομέρειες. Αντίθετα, σαν 125 και 350 κυβικά έχουν τεράστια διαφορά. Γιατί το λέω αυτό? Τα 125 κυβικά θα εξυπηρετήσουν κάποιον ο οποίος δεν έχει δίπλωμα μοτοσικλέτας και θέλει να κυκλοφοράει με ένα 125 κυβικά. Είναι στο πρώτο δίπλωμα μοτοσικλέτας και θέλει ένα 125 για να κάνει τη δουλειά του, ή εν πάση περιπτώσει έχει 2, 3 ή έστω μία άλλη μοτοσικλέτα και θέλει ένα 125 κυβικά για να κάνει τη δουλειά του.
Άρα το κοινό είναι αυτό στα 125. Αν περάσουμε τώρα στα 350 κυβικά, τα πράγματα είναι διαφορετικά. Ο κυβισμός είναι μεγάλος, επιτρέπει μεγαλύτερες μουαγέν, επιτρέπει μεγαλύτερους δρόμους, όχι μόνο επαρχιακούς και πόλη, είναι διαφορετικά τα πράγματα. Ποιος επιλέγει τα 350 κυβικά όσο αφορά τον κυβισμό που συζητάμε τώρα? Αυτός που κάνει μια μεγάλη διαδρομή καθημερινά και θέλει να την κάνει άνετα, δηλαδή πάνω σε σκούτερ, αλλά είναι μεγάλη διαδρομή καθημερινά. Αυτός ο οποίος δεν έχει άλλη μοτοσυκλέτα και θέλει με την ίδια μοτοσυκλέτα να κινείται στην πόλη μέσα και ταυτόχρονα να μπορεί να πάει και την εκδρομή του, να πάει και τον μπάνιο του, να κάνει όλες τις δουλειές δηλαδή που θα έκανε είτε για εργασία είτε για ψυχαγωγία με τη μοτοσυκλέτα του, έτσι. Άρα το 350 είναι ένα μηχανάκι που είναι και εργασίας και ψυχαγωγίας, με αντίθεση το 125 που συνήθως πρόκειται για μηχανάκι εργασίας. Αισθητικά τα δύο μηχανάκια είναι ίδια. Όσο αφορά τα φρένα τους, τα δύο μηχανάκια είναι ίδια. Έχω μετρήσει και τα πυρούνια είναι ίδια. Λοιπόν, ο εξοπλισμός είναι ίδιος. Τεράστιος κουβάς, θέση για το box, μονόδιπλο stand, ζελατίνες, TFT οθόνης είναι ίδια. Άρα όλα αυτά δεν είναι κριτήρια. Είναι ίδια ακριβώς. Και πάμε τώρα που είναι η διαφορά πέρα των κυβισμών. Ωραία. Πρώτα απ' όλα, όταν ανεβαίνεις πάνω στο 350 αισθάνεσαι ότι είναι ένα μηχανάκι για υψηλούς αναβάτες. Δηλαδή βολεύει αναβάτες από το 1,75 και πάνω. Αυτό συμβαίνει γιατί? Προσέξτε τώρα. Πήγαμε κανονικά και μετρήσαμε. Το αμορτισέρ αυτής της μοτοσυκλέτας από κέντρο σε κέντρο βίδας είναι 45 πόντι, ενώ αντίθετα του 125 είναι 37. Άρα το 125 είναι πιο χαμηλό και εξυπηρετεί και χαμηλά αναστήματα. Ταυτόχρονα, το πλάτος του τιμονιού είναι ακριβώς ίδιο, έτσι. Μετρήσαμε διάφορα μετρήματα περίεργα. Μέτρησα ας πούμε από εδώ μέχρι εδώ, είναι ακριβώς το ίδιο. Άρα υποθέτω ότι και τα πλαστικά θα είναι ίδια. Το μεταξώνιο τώρα, εδώ έχουμε 5 πόντους μεγαλύτερο, με το μέτρο πάντα. Αυτό σημαίνει ότι το μηχανάκι αυτό έχει μεγαλύτερη σταθερότητα. Και το 125 με τη σειρά του που έχει λίγο μικρότερο είναι πιο ευέλικτο. Και είναι το λογικό, γιατί το κάνει να έχει καλύτερη συμπεριφορά στον ανοιχτό δρόμο, κάτι που δεν χρειάζεται εκ των πραγμάτων στο 125 που είναι πιο πολύ μηχανάκι πόλης. Και φυσικά είναι και λογική αυτή η διαφορά, γιατί το μοτέρ των 350 κυβικών προφανώς χρειάζεται μεγαλύτερο χώρο από αυτό των 125 κυβικών, και επειδή ξέρουμε ότι αυτά τα μηχανάκια με τις μπύλες ενώνονται και είναι λογικό το 3,5 να είναι μακρύτερο. Από εκεί και πέρα το ύψος της σέλας, και μέτρησα σε στάση, δηλαδή όχι καθιστό με βάρος, όπως είναι στο διπλό stand, ακριβώς σε αυτό το σημείο. Το ύψος της σέλας είναι του 3,5 υψηλότερο. Είναι κατά 3 πόντους υψηλότερο. Δηλαδή δεν μεταφράζεται όλη αυτή η διαφορά που έχει τα αμορτισέρα, αλλά είναι κατά 3 πόντους υψηλότερο, και γι' αυτό λέμε ότι έχουμε αυτή την κατάσταση. Άρα, αυτό το μηχανάκι στα 350 κυβικά έχει ακριβώς τις διαφορές που πρέπει να έχει με το 125 χρηστικότητας. Δηλαδή, το μηχανάκι έχει το μεγαλύτερο μεταξώνιο, άρα είναι πιο σταθερό. Το 125 έχει το μικρότερο, αλλά είναι πιο ευέλικτο. Εδώ όμως η θέση δεν είναι για μικρά αναστήματα. Όχι πως δεν θα το οδηγήσει κάποιος που είναι 1,70, αλλά κάποιος που είναι πιο κοντός από το 1,70 θα ζοριστεί. Έτσι. Εκεί θα ζοριστεί. Οπότε, το ποιο από τα δύο μηχανάκια τελικά θα επιλέξετε, ακόμα και αν δεν σας ενδιαφέρουν τα κριτήρια κυβισμού, σας το έχω λύσει απόλυτα. Εμένα μου άρεσε το 3,5. Γιατί μου άρεσε το 3,5? Καταρχήν μου άρεσαν και τα δύο, τα θεωρώ πολύ λάξαρη, πολύ ωραία σκούτερ. Το 3,5 μου άρεσε γιατί μου άρεσε αυτό το κάτι της που μου έδινε στη σταθερότητα το λίγο μεγαλύτερο μεταξώνιο, και γιατί το αμορτισέρ το μακρύ, το λέω και στο αυτόνομο βίντεο του 3,5, μου δίνει και μια απόσταση από το έδαφος. Και επειδή εγώ γενικά τριβελίζομαι και περνάω και από χωματόδρομους, όχι κατά την έννοια της εντουράδας ή του εκδρομικού, αλλά κατά ανάγκη κάποιες φορές, το χρειάζομαι αυτό. Και μια που μιλάμε για το 350 και το 125, εγώ προσωπικά προτιμώ το 125. Γιατί? Γιατί εγώ το θέλω για την πόλη, κυριέ μου, να είναι το όσο γίνεται πιο εύκολο και γρήγορο έτσι να κινούμε. Οπότε το 125 είναι και πιο ελαφρύ, είναι και πιο χαμηλό, έχει τους ίδιους χώρους,
Η ταχύτητά του είναι μια χαρά για μέσα στην πόλη και άμα θέλω να πάω βόλτα έξω, παίρνω και το XT μου. Μια χαρά. Αυτό λοιπόν ήταν το Garage Episode του Ford 125 και 350. Εσείς μπορείτε να γραφτείτε συνδρομητές, να κάνετε τα σχόλιά σας, κάντε βρε παιδί μου, ασχοληθείτε με τα βίντεο και εμείς εδώ είμαστε έτοιμοι να ανταποκριθούμε. Ο Ιωάννης πίσω από την κάμερα και εγώ η Γεωργία εμπρός. Ευχαριστούμε πολύ που το είδατε.